Μου στείλανε λουλούδια θέλουν. Αλήθεια. Ναι, αλλά θα το πω στον αέρα γιατί θέλω να ευχαριστήσω για τα λουλούδια για να μου δοθεί η ευκαιρία να κάνω ακόμα μια αναφορά. Είναι από την Animal Action που κάναμε την αναφορά πριν για το πρόγραμμα φιλίας. Βεβαίως για τα ζωάκια, τα οποία μπορείτε και εσείς να τα βοηθήσετε. Αν μπείτε μέσα στο animalaction.gr μπορείτε να δείτε και εσείς το πρόγραμμα, το οποίο αν σας ενδιαφέρει και ακολουθήσετε, μπορείτε να βοηθήσετε ένα ζωάκι να έχει ένα υπέροχο σπίτι. Εγώ που στο σπίτι μου έχω τα ζωάκια μου, θέλω να σας πω ότι περνάμε τέλεια στο κρεβάτι μας. Είναι καταπληκτικά, διότι θα σας δείξω αμέσως τώρα. Εδώ κοιμάται η Μανούλα, σε μια γωνίτσα, έτσι, εκεί και σε όλο το υπόλοιπο κρεβάτι. Ζωάκια. Κοιμούνται τα ζωάκια. Ρε, ώρα και αν θέλει να ανέβει και ένας άντρας πάνω στο κρεβάτι. Στην άλλη γωνίτσα, όπου του αφήσουν τα ζωάκια. Αν αφήσουν τα ζωάκια.